μου ηλέκτρα εστίν. Εγώ είμαι η Ρωμαία. Χαίρε, πώς έχεις? Όνομα μου Παντόρα εστίν. Εγώ είμαι η Ελληνής. Τι εστί τούτο? Κιόν εστίν. Τι πει? Η λακτή. Τι εστί τούτο? Όφις εστίν. Τι πει? Έρτε. Χαίρε. Χαιρε. Χαίρε, όνομα μου Λατίνα έστι. Εγώ είμαι Ρωμαία. Χαίρε, όνομα μου Γκυμέρα εστίν. Εγώ είμαι Ελληνής. Τι έστι τούτο? Βάτραχος εστίν. Τι πει? Πηδά. Τι έστι τούτο? Θηρίον έστι. Τι πει? Άδει. Πώς? Άδει. Άκουε. Δεν είμαι ο μόνος, δεν είσαι η μόνη. Υπάρχουν τόσοι και τόσοι που η μοναξιά τους παγώνει. Κάποια στιγμή θα βρεθούμε και θα είναι όλα γιορτή. Γιατί αγάπη ψάχνουμε όλοι σε τούτη τη ζωή.